Πουτσο μπανάνα. Oh, motherfucker. Αγιά τα άρμη. Πάει αρχηγός. Τα σάσκα. Πουτσο μπανάνα. Παπαπαπ. Είτε πως όλα είναι αρχηγός σας. Γάμω τα πεθαμένα. Τώρα πόσου. Τώρα πακ. Τώρα ποκ. Τώρα πόσου. Τώρα ποκ. Τώρα πακ. Τώρα πόσου. Τώρα ποκ. Πακ. Πόσου. Τώρα μπες. Yes. Πόσου. Τώρα μπες. Τώρα βγες. Τώρα γάμα. Πόσου πούτσους έχεις φάει. Ο πούστης γαμόμενος. Γαμώ τη μάνα του. Τη μάνα του. Τη μάνα του ρε φίλε. Είναι άρρωστοι. Θα πεθάνουνε. Καρκίνο ρε φίλε, στορκίζομαι. Να πεθάνει ό,τι αγαπάνε να το βρουν νεκρό. Καρκίνο στη μάνα σου. Πούστιδες γάμω το σόι σας. Στορκίζομαι. Γάμω το Θεό τον πούστη που να πεθάνει αυτός άμα υπάρχει. Που να μην ξυπνήσουν ποτέ. Πώς γίνεται να πεθάνουν, δεν είχε ούτε ο Γκράκαλε. Πώς γίνεται ρε φίλε, πώς. Θα πέσω γάμω μάγος. Πώς γίνεται αυτό ρε φίλε να πεθάνει ο άλλος. Θέλει να το έξω. Δεν ξέρεις τι να κάνει. Του γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο μπανάνα. Του γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο μπανάνα. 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 Πούτσο μπανάνα. Του γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο μπανάνα. Τώρα πόσου. Τώρα πακ. Τώρα ποκ. Τώρα πόσου. Τώρα ποκ. Τώρα πακ. Τώρα πόσου. Τώρα ποκ. Πακ. Πόσου. Τώρα μπες. Yes. Πόσου. Τώρα μπες. Τώρα βγες. Τώρα γάμα. Πούτσο, μπανάνα, να σάσκα. Τι να το κάνεις φίλε, να γαμάς στα 20 και στα 15 και στα 30 και να πας στα 50 για να μην μπορεί να γαμίσεις στα 40. Στα 50 που θα έχεις τα λεφτά και να γαμάς τις 20. Να σάσκα, να σάσκα. Αγιά τα άρμη. Πάμε, έλα εδώ. Ξύλο. Σαν άντρες, ξύλο. Μπαμ, παπαπαπ. Γαμώ την Παναγία. Του γάμισα την νεκρή μάνα. Εγκατούρης. Δεν είμαι για εξπαθένια. Εγώ είμαι για πιο μετά. Αυτή είναι εκεί έτσι να είναι ένα μικροτσούζινο σαν εσένα, φλωράκο. Να τη γαμίσει έτσι χαλαρά, σιγά, παλά και μετά όταν είναι έτοιμη την παίρνω εγώ. Τι είναι αυτά, θα του είχα γαμίσει την Παναγία της στα δόντια κλωτσιά. Όπως έκανε αυτή τη μαλαγιά που έκανε κλωτσιά στα δόντια. Δείξε μας και τον κόλλο. Γαμώ το Θεό! Το μπανάνα, motherfucker, τα σάσκα. Αγιά τα άρμη, το μπανάνα, πάει αρχηγός. Τα σάσκα, τα σόλα ρε φίλε. Παπαπαπ, παπαπαπ. Αγιά τα άρμη, του γαμίσαμε τη μάνα.